Ένα-ένα. Είναι Βεφάν, είναι DJ Ομόνια. Ό,τι πιο εθιστικό και μην καλμπεί. Λοιπόν, ναι. Δεν μας μάθατε πουτάνες, περιμένουμε, ελιάτε. Κάτω τον πατέρα σου όταν η μάνα σου κοιμάται. Ξενιάρε τα μαλλιά σου μαν, πετιάει μια τρούφα. Μετά πήγαινε στο στούντιο και πέτα κάμια μούφα. Ένα και να κάνουν 10-10, κλέπες για το πτώμα σου. Η ρήμα μου είναι σαν πουτσα που μπαίνει στο στόμα σου. Κι άμα δεν το κατάλαβες, βάζε το story play. Έχω και μηγαλιάδες που θα σε κάνουνε gay. Μας κράζουνε οι φλόροι. Με απήγηση κοινού 10 μαλάκες με το ζόρι. Είσαι λίγο κουνιστός ψηλέ, δεν κάνεις και underground. Κι αυτό βρες αλλού την τύχη σου, πήγαινε στη rebound. Ας βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Ας βάλουμε τα πράγματα στο τέλος σου. Ειρωνικός όσο δεν πάει, πουτάνα γλώσσα λεπίδα. Ελπίδα δεν παίζει κουνά με το θρόνο σου. Ό,τι πιο εθιστικό ρε γάμιμένε. Εν ονόματι Αθήνα. Πύρονας, μπρακάμι, εγκάλεο.